Στη Γερμανία τώρα και τον πολιτικό σεισμό που συνταράσσει τη χώρα, οι εξελίξεις φαίνεται πως επιταχύνονται, με τον καγκελάριο Σόλτς να δηλώνει τώρα ανοιχτός σε διαπραγματεύσεις για την ημερομηνία διεξαγωγής των πρόωρων εκλογών. Σύνδεση με το Βερολίνο και τη Δήμητρα Κυρανούδη. Μάρκο, λοταχώς για πρόωρες εκλογές οδεύει πλέον η Γερμανία, πιθανώς νωρίτερα από το Μάρτιο, όπως είχε αρχικά προτείνει ο Όλαφ Σόλτς, δεδομένου ότι οι πιέσεις των χριστιανοδημοκρατών είναι σφοδρές. Μάλιστα, οι χριστιανοδημοκράτες λένε να ζητήσει ο καγκελάριος ψήφο εμπιστοσύνης την ερχόμενη εβδομάδα και να γίνουν εκλογές στις 19 Ιανουαρίου, δηλαδή μία μέρα πριν από την ορκομοσία Τραμπ. Γερμανικά μέσα όμως εκτιμούν ότι μπορεί να διεξαχθούν κάπου στο ενδιάμεσο. Πιέζει και η ακροδεξιά AfD, η οποία είναι δεύτερο κόμμα στις δημοσκοπήσεις και βέβαια θέλει να κλείσει αυτή τη χρονιά θρίαμβο με μία νίκη, με μία μάλλον δεύτερη θέση στις ομοσπονδιακές εκλογές. Όμως υπάρχουν ωστότε σοβαρά πρακτικά προβλήματα, λέει η Εκλογική Επιτροπή της Γερμανίας. Μεσολαβούν Χριστούγεννα και Πρωτοχρονιά, άδειες, πρέπει να βρεθεί χαρτί, να τυπωθούν ψηφοδέλτια, επιστολική ψήφος επίσης και βέβαια θα πρέπει να συγκροτηθούν τα εκλογικά κέντρα. Τώρα, την ίδια ώρα, πρέπει να πούμε κλείνοντας ότι αίσθηση προκαλούν και οι πρώτες αντιδράσεις που έχουμε από τη Μόσχα. Μπανανία χαρακτηρίζει την Γερμανία η εκπρόσωπος του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών, Μαρία Ζαχάροβα, η οποία μάλιστα αναφέρει ότι το Βερολίνο απέτυχε να διατηρήσει το ρωσικό φυσικό αέριο, που είναι ζωτική σημασία για τους Γερμανούς πολίτες, για τη βιομηχανία και την οικονομία. Και έχουμε βέβαια και μια παρέμβαση και από τον φιλορώσο πρόεδρο της Λευκορωσίας, Αλεξάνδρ Λουκασέγκο, ο οποίος σχολιάζει. Φθηνό αέριο, φθηνή ενέργεια, ηγέτιδα δύναμη στον κόσμο. Το γερμανικό θαύμα που είναι σήμερα έχει γονατίσει, Μάρκο. Σε ευχαριστούμε, Δήμητρα.